Γιατρέ, πώς ξέρουμε αν αυτό το όχι του μωρού μας είναι αντίδραση και πρέπει να επιμείνουμε ή αν όντως δεν είναι έτοιμο και πρέπει να ακολουθήσουμε μια άλλη στρατηγική? Εκεί πώς γίνεται να είμαστε πιο αυστηροί? Δεν είναι εύκολο, αλλά στην ηλικία των 6 μηνών νομίζω ότι ο γονέας αποφασίζει. Πρέπει να κάνει αρκετές προσπάθειες, να δώσει προϊόντα, κυρίως πουρέδες, λίους πουρέδες, από φυτικά προϊόντα, οι οποίοι σιγά σιγά εθίζουν τα παιδιά σε αυτές τις γεύσεις, οπότε αργότερα δεν ζητάνε να έχουν συνέχεια γλυκά τρόφιμα. Καλώς ήρθατε ξανά στο Delta for Doctor. Είμαι η Σταματίνα Τσιμτσιλή και θα κάνουμε και σήμερα μια πολύ ενδιαφέρουσα κουβέντα με τον κορυφαίο επιστήμονα, παιδίατρο και ενδοκρινολόγο κύριο Γεώργιο Χρούσο. Τώρα θα μπούμε πίσω από την κουρτίνα. Τι σκέφτονται τα μωρά μας και πώς μπορούμε και εμείς ως γονείς να τα καθοδηγήσουμε πιο σωστά? Λοιπόν, πάμε να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Πότε καταλαβαίνουμε ότι το μωράκι μας είναι έτοιμο για να μπει στις στέρεες τροφές και σιγά σιγά να εντάξουμε και τις φυτικές τροφές στη διατροφή του? Γενικά φαίνεται ότι η καλύτερη περίοδος να ξεκινήσουμε είναι στους 6 μήνες. Θα ακούσετε υπάρχει ένας διάλογος μεταξύ 5 και 6 μηνών, αλλά εκεί γύρω στους 6 μήνες, εκεί λοιπόν αρχίζουμε κρεμούλες στην ουσία. Εκεί είναι μια σημαντική περίοδος. Οι γευστικές στυλές είναι πλαστικές, δηλαδή έχουν την ικανότητα να προσαρμόζονται και αν μάθουν διάφορες γεύσεις, τις κρατάνε αυτές τις γεύσεις για αργότερα. Γι' αυτό είναι τόσο κρίσιμη αυτή η περίοδος. Έχετε δίκιο και θα μου πείτε και τα κόλπα, τα μυστικά, ώστε αν το μωράκι μας δεν είναι δεκτικό από την αρχή, εμείς έτσι να τα καταφέρουμε. Υπάρχει όμως μια περίπτωση ένα μωράκι να μην είναι έτοιμο στους 6 μήνες και πώς θα το καταλάβουμε? Ποια είναι αυτά τα σημάδια που πρέπει να αναγνωρίσουμε ώστε να μην επιμείνουμε και να του δώσουμε λίγο χρόνο? Αυτά που γεννήθηκαν πρόωρα, που είναι λίγο πιο ανώριμα, αυτά μπορεί να περιμένει κανείς κανένα 2 μήνες ακόμα. Αλλά γενικά ένα τελειόμενο μωρό στους 6 μήνες είναι έτοιμο. Τέλεια. Τι γίνεται με τα αμιγώς πικρά λαχανικά? Δηλαδή δεν πρέπει να είναι η πρώτη μας επιλογή ενδεχομένως το μπρόκολο ή το σπανάκι που είναι πιο δύσκολα? Γιατί έχουν μια έτσι πιο έντονη γεύση. Ναι, το κάνουμε πιο αραιά να το πούμε έτσι, ώστε να μην είναι πολύ έντονη η γεύση. Αλλά και αυτή η γεύση μπορεί να μάθει το παιδί να του αρέσει. Δεν είναι μόνο τα γλυκά και τα αλμυρά. Είναι πολλές και διάφορες γεύσεις που είναι αρεστές. Από τι προτείνετε να ξεκινήσουμε? Δηλαδή, με ποιο λαχανικό έχουμε μεγαλύτερο ποσοστό επιτυχίας? Την πατατούλα και το καροτάκι με λίγο λαδάκι? Κολοκύθι είναι το πιο ελαφρύ, ας πούμε. Καρότο. Σπανάκι. Πολύ ωραία. Ναι. Και είναι ένας ωραίος συνδυασμός. Πουρέ στο μπλέντερ ή κομματάκια? Τι προτιμάμε? Τα παιδιά, τα πολύ μικρά προτιμούν λίγο πουρέ. Να μην έχει δηλαδή να μην φαίνεται τραχύτητα, τίποτα. Να μην έχει τραχύτητα. Να μην καταλαβαίνουν. Ναι. Αργότερα όμως σιγά σιγά πρέπει να γίνεται όλο και τραχύτερο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Επίσης, θυμίζω το γνωστό που καμιά φορά λένε το παιδί όταν βλέπει το καρότο δεν του αρέσει, αλλά όταν το έχει κάνει στο μπλέντερ και δεν το καταλαβαίνει, λέει τι ωραία σάλτσα. Ακριβώς. Το λέω όταν πια έχουν άποψη και την εκφέρουν. Όταν το παιδί μου, είπαμε, απορρίπτει ένα συγκεκριμένο λαχανικό ή τα περισσότερα λαχανικά, αλλά τρώει τα υπόλοιπα αλεσμένα, δηλαδή μπορεί να του κάνουμε κρεατάκι με πατατούλα αλεσμένο και να το φάει, αλλά και τα λαχανικά δεν τρώει. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση? Προσπαθούμε ανηλυμένως σιγά σιγά μέχρι να το συνηθίσει. Άρα ο επιμένω νικά, αυτό είναι το μότο μας. Βεβαίως. Σε αυτή την κατηγορία. Στα πιο πολλά παιδιά αυτό ο επιμένων θα νικήσει. Άρα μετά τους 6 μήνες, γιατρέ, σιγά σιγά ξεκινούμε. Πόσο συχνά πρέπει να είναι σε πρώτο πλάνο τα λαχανικά και οι φυτικές τροφές? Από την αρχή πρέπει να είναι. Από την αρχή. Γιατί εγώ θυμάμαι τότε σαν μαμά ότι οι πρώτες στέρεες τροφές ήταν η κρεατόσουπα τον πρώτο καιρό, μετά η ψαρόσουπα, σκέτη, η σούπα λαχανικών. Και αυτή από την αρχή. Ωραία. Με ένα και όχι συνδυασμό μόνο, γιαουρτάκι μέσα με. Σωστό, γιαουρτάκι που είναι από τα πρώτα κτλ. Τα όσπρια πότε τα βάζουμε σιγά σιγά? Και αυτά μπορεί να μπουν από την αρχή. Αυτό που λέω ότι μπορεί να φουσκώσει το μωράκι και να του φέρει δυσπεψία και αέρια. Θα τα βάζουμε σε αραιή συγκέντρωση. Τι προτείνετε ως πρώτη δοκιμή, τις φακές? Όχι, οι φακές είναι το πιο βαρύ από όλα. Το πιο βαρύ. Ρεβίθια, ωραία. φασόλια, φακές, το τρίτο. Τα φασόλια είναι και αυτά είναι βαριά, αλλά θέλει αρέωση. Η αλήθεια είναι ότι και εμείς
από πολύ μικρά και μέχρι σήμερα ξέρουμε ότι 1 με 2 φορές την εβδομάδα πρέπει να φάμε όσπρια στο σπίτι. Εντάξει, οι αγαπημένες των παιδιών είναι οι φακές στο δικό μας σπίτι, αλλά φροντίζουμε και τα φασόλια και τους γίγαντες να τα εντάξουμε. Κοιτάξτε, ένα φυσιολογικό στομάχι και γαστρεντερικός σωλήνας τα πέπτει και αυτά και τα όσπρια. Έχετε δίκιο. Αλλά ξεκινάμε πιο αραιά, σιγά σιγά να συνηθίσει. Ποια είναι τα πιο συχνά λάθη, τα don'ts όπως λέμε, που κάνουμε εμείς οι γονείς σε αυτή την περίοδο προσαρμογής? Ναι. Πρέπει να μην επιτρέψουμε στο παιδί να αναπτύξει επιλεκτική διατροφή. Αυτό που λέμε picky eating, το έχετε ακούσει στα αγγλικά. Δηλαδή δεν του αρέσει ένα μόνο προϊόν. Και να θέλει μόνο να αποζητά μόνο ένα. Του αντίον θέλουμε ποικιλία, έτσι ώστε να προφυλαχθεί και αργότερα από τις αλλεργίες. Τώρα πλέον συνιστούν για φιστίκια, παραδείγματος χάρη, να ξεκινάνε σχετικά νωρίς, ώστε αργότερα να μην αναπτύξουν αυτές τις φοβερές αλλεργίες που αναπτύσσουν τα παιδιά. Γιατρέ, αυτά που συζητήσαμε ήταν πραγματικά πολλά και ενδιαφέροντα και σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Νομίζω ότι ξεκινήσαμε απευθυνόμενοι σε γονείς πιο μικρών μωρών που έχουν έτσι τις πρώτες αγωνίες, αλλά με έναν τρόπο δώσαμε πολύ ενδιαφέρουσες συμβουλές και στους γονείς μεγαλύτερων παιδιών, γιατί οι αγωνίες και οι ανησυχίες είναι κοινές. Σας ευχαριστώ θερμά μέσα από την καρδιά μου. Και εγώ ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Σας ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και είμαι σίγουρη ότι το Delta for Doctor σας έδωσε πολλές απαντήσεις. Θέλω να σας πω ότι και εγώ ως μαμά που έχω ξεπεράσει αυτό το στάδιο εισαγωγής στις στέρεες τροφές, αλλά πιστέψτε με, νιώθω πολύ πιο ενημερωμένη και αυτό είναι το καλό της τεχνολογίας. Δεσμευόμαστε ότι θα επιστρέψουμε δρυμύτεροι. Καλή συνέχεια.